Δημήτρης. Μάλιστα, εγώ ο ίδιος. Γεια σας. Γεια σας. Ναι. Θα είμαι ο καπετάνιος σας για σήμερα. Ωραία. Δυστυχώς υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι? Δεν μπορεί να χωρέσει τόσους ανθρώπους στο σκάφος μου. Όχι. Μου είπατε ότι μπορώ να φέρω 18 άτομα και έχω ακριβώς 18 καλεσμένους. Όσους μου είπατε. Ναι, αλλά ξέρετε, έχω και εγώ 4 άτομα πλήρωμα, οπότε θα πρέπει να αφήσετε μερικούς. Ωραία, αν είναι, θα φύγω εγώ που έχω να πάω και στον Πέτρο να του ζητήσω εξηγήσεις. Που του τα φόρεσες? Όχι, που δεν απαντάει στα μηνύματά μου. Μα ελάτε τώρα, όλο και κάτι θα μπορούμε να κάνουμε. Κοιτάξτε, έχουμε και μεγαλύτερα σκάφη. Όμως μας ειδοποιήσατε πριν από 2 ώρες. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορούσαμε να Τι κάνουμε. έκανε, λέει? Ποιο είναι πρόβλημα? Τίποτα. Απλώς ο Δημήτρης άρχισε να οργανώνει το πάρτι γενεθλίων μου πριν από 2 ώρες. Όχι. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Απλά ο κύριος μας λέει ότι δεν μπορούμε να βάλουμε τόσα άτομα στο σκάφος. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Έχω δει περισσότερο κόσμο σε μια σανίδα σε θάλασσα. Λυπάμαι, κυρία μου, είναι θέμα ασφαλείας. Να, ξέρεις τι είναι θέμα ασφαλείας? Αυτή η μπόχα εδώ που έχεις από ψόφιο δελφίνι που θα ψοφήσουμε όλοι από αυτή την μπόχα. Θα μυρίζουν ρούχα μου για μια εβδομάδα. Καταρχήν δεν μου αρέσει το τεντωμένο σας δάχτυλο και ούτε η συμπεριφορά σας. Συγγνώμη, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Όχι, Τάκη μου, κανένα πρόβλημα. Απλά 2 ώρες πολύ σκληρής δουλειάς του Δημήτρη, μάλλον θα πάνε στράφη. Δηλαδή? Κοιτάξτε, εξηγούσα στην κυρία ότι αυτό το σκάφος δεν μπορεί να χωρέσει τόσα άτομα. Καταρχήν, φίλε, να σου πω κάτι. Η κυρία στην οποία αναφέρεσαι είναι ο γιος μου. Εντάξει. Όχι, μπαμπά, δεν λέει για μένα ο κύριος. Μιλάγαμε για αυτή. Αυτή λες την κυρία, αυτή η κυρία είναι γυναίκα μου. Αν έχεις πρόβλημα μαζί της, έχεις πρόβλημα με μένα. Τάκη, ηρεμήσει λίγο, Τι, όχι, ήρεμος είμαι πάρα πολύ. Πριν δεν είχα πρόβλημα, αλλά τώρα αρχίζω να έχω. Θα έχεις πολύ μεγαλύτερο σε λίγο, εντάξει. Άκουσε με ένα λεπτό. Ξέρω ότι νομίζεις ότι θέλω αυτό που κάνεις να το κάνεις, αλλά εγώ δεν θέλω τώρα να το κάνεις αυτό που κάνεις. Θέλω να ηρεμήσεις. Θέλω εγώ. Το έλεγα. Όχι. Άκουσε με, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν θέλω να είσαι έτσι. Εγώ μ' αρέσει που είσαι, που πρώτα σκέφτεσαι και μετά κάνεις. Αυτό θέλω σε ζωή μου. Δεν θέλω το άλλο που νομίζεις ότι θέλω μια μορσία. Αυτό θέλω που είσαι. Άκουσα. Τώρα θέλω πρώτα να κάνω και μετά να σκεφτώ. Το ελέγχω. Φύγε, κάνεις την άκρη. Ακριβώς γι' αυτό τώρα δρόμο, παππού. Εγώ τον λέω, παππού. Αυτό ήτανε. Δεν έχεις σκάφος για σήμερα. Φύγετε όλοι από την προβλήτα μου, αλλιώς θα φωνάξω το λιμερικό. Δεν θα κάνουμε πάρτι δηλαδή? Όχι, θα κάνουμε. Απλά σας παρακαλώ, δώστε μου 1 λεπτό να το τακτοποιήσω. 1 λεπτό! Ναι. Μετά από τόσα που έκανες μέσα σε 2 ώρες, θέλω να δω τι θα κάνεις μέσα σε 1 λεπτό! Λάμπρο. Κανείς δεν λέει παππού, τα κοιτώ! Είχε χάρη που σε χτύπησε η γυναίκα μου, εντάξει. Πάει γι' αυτό. Άντε, γεια σου. Πολλά σαν παιδιά, πάμε.